κάνεις? Αυτό που πήρες πού είναι, δώσ' να το δεις, πού μου έχεις πάρει εμένα, να δω πώς φέρνω. Και μια μερίδα πίτες. Αμέσως η Αμίνα. Όχι, το ταγιάμπλο δεν, ναι. Ένα Νασίρ, μπράβο. Τζαλτί Νασίρ. Αυτά. Και σκελβανία. Τι δεν θέλει τα Αλβανία. Για να καταλαβαίνω. Γκρεμούτ ή τουρί. Angry mood, κυρία Μινά. Μírες έτσι, θα το πάρω εγώ να πάρω αυτό να το δει ο Γιώργος. Εσένα. Μη πέσει κάτω. Όχι, φύγε. 200 ευρώ είναι. Πες φύγα. Κώστα, look at me. Όχι, δεν με παίρνετε τώρα φωτογραφία, αλλά Τώρα είναι πλάντια, κυρία Μίνα. Τι να το φτιάξω. Πίτες έβαλες. Δεν χρειάζεται. Διάβλο. Πέρασε ωραία. Ναι. Ωραία πράγματα. Να σε δείτε πίνει. Πίνει. Νασίρ, φέρ την καθαρόλα με ένα αυγό, φέρ το εδώ την καθαρόλα. Εγώ ξεπέρνω, Μπράβο Νασίρ, τζαλτί. Πήγετε Νασίρ, θα ως κοτόπουλα. Θα κάνεις μενά, θα τους να σε πάρω. Έλα, εδώ πάνω. Χαουσκότα, κύριο Κώστα. Ορίστε. Χαουσκότα. Τι είναι αυτό. Πήγε Νασίρ. Το στραταλοπόπουλο chips crisps. Πώς είπες. Δεν φαίνεται έτσι να σε πάρω όλο. Τι μηνά όλα σκατά μαζί. Τι. Πού πας. Εσένα να σε πάρω, εσένα. Δεν φαίνεσαι. Φαίνεται. Η σαλάτα, όχι εσύ. Την Ρουμπίνη την πήρες και να δω λεπτές. Μίλες μαλακιά. Κατάλαβες, Ναι. Αύριο είναι το Αγίου Βαλεντίνου. Μάστορα, αυτό θα πάει Πάκισταν, πρόσεξε. Πού θα πάει το υπόλοιπο. Πρόσεξε. Τώρα θα δουλέψουμε καθόλου ή θα βγάζουμε βίντεο. Άμα δεν είναι καλά μηνά, κατάλαβες. Άμα δεν έχει βάσει καλά. Μπράβο, Νασίρ. Χαουσκότα, κύριε Κώστα. Εκεί κάτσε, βάλε cheese crisp. Άστρο, κόκκινο. Άστρο. Άιτσι, πού είναι. Πόσα βάζουνε. 8. Πώς θα πεις στα Πακιστάνι 8. 8. Άρτερ. After. Πώς. Άρτερ. Άτερ. Αυτή βάλε after. Αυτό είναι 8. Χάους. Το στράντα βάζω τώρα. Καλά. Βάλε τυρί πρώτα, μετά. Φτιάξω ωραίο, μη μαλακιά. Βάλε 4 πίτες πρώτα. Να προσέξεις τι σου λέει, κυρία Μίνα. Good.
Very good, Nasser. Η κυρία δεν είναι ο speaker. Εκεί φαίνεσαι ωραίος. Εγώ, άσπρα πάνω. Εσύ πάντα είσαι ωραίος. Φτάνει, Nasser, enough. Η κυρία Μίνα μου έρθει στο Πακιστάν να σύρει. Θα παίρνετε ότι είναι από την Ευρώπη. Όχι. Σε παρακαλώ, πάντα το κουμπί να σύρει. Να έρθει η κυρία. Τρία. Έτσι τώρα. Λοιπόν, τώρα. Πάμε ντομάτες. Μην πας τόσο γρήγορα. Εντάξει. Καλά, επειδή μου έτσι. Εντάξει, δεν το θέλω. Όχι η κάμερα, τα φανάει βίντεο. Ρουμπί, ασένα ήταν αυτό. Πώς πας τόσο γρήγορα, Μινά? Δεν ξέρω εγώ, βρε Του μαλάκα. Τάσο το τέρμι. Μια να πάω. Ό,τι λέω η Πάτε κάμερα. δες. Άντε ρε Μινά. Μάστορα, Έλα, ορίστε. κάνε γεια στην οικογένεια του Νασίρ. Γεια σας, τι κάνετε από την Ελλάδα. Εδώ με το φίλο μου τον Νασίρ. Είναι σαν Δώσ' του ένα μικρός, φυλάκι για να φαίνεται. είναι σαν μικρός μου αδερφός. Δώσ' του ένα φυλάκι. Μόνο που λίγο χρώμα εγώ, λίγο μαύρο εγώ. Νασίρ λίγο άσπρο, αλλά εντάξει, Εντάξει. καλά είμαστε. Άσπρο εδώ. Δώσ' του φυλάκι. Λοιπόν, Έλα, τσίπς κουπάει. εμείς εδώ στο Λίγα Γιάννη- μαρούλια έβαλε. Λίγα μαρούλια έβαλε. Και, τίποτα. Όχι. Εμείς Σίζα. εδώ στο Ναι. Γιάννη περνάμε Σίζα. πάρα πολύ καλά. Ναι. Σίζα δεν βάζει. Έχουμε φαγητά μπόλικα, ειδικά εδώ στο Χαλάνδρε που είμαστε. Είναι μια πολύ ευαίσθητη περιοχή και έχει πολλά... Ναι. Ο Νασιράκος είναι το πιο καλύτερο παιδί που έχει το Πακιστάν. Όχι. Επίσης ο Νασίρ μου είπε ότι είναι μια κοπέλα στο Πακιστάν, η Ρουμπίνη, που είναι ερωτευμένος μαζί της πάρα πολύ. Τα τακίτο. Και τακίτος παιδί μου, φτάσουμε μια ώρα. Θες κι άλλα. Βρε μαλάκα, όχι το στάδα, τα εκεί τους γράφει. Σου είπα τι μαλάκα θα σε ακούσουνε και πάρε τώρα αυτό. Ρουμπίνη ο Νασίρ δεν κάνει.